Καλώς ήρθατε στη Στέκη Περιβίου. Είμαστε ένας χώρος εναλλακτικός στην Καρδίτσα που παρέχει ένα χώρο για μικρές μπάντες να παίξουν τη μουσική τους στο τόπιο κοινό. Προσπαθούμε γενικά να ανεβάσουμε την κατάσταση εδώ στην Καρδίτσα και με όλα τα groups όπου μαζευόμαστε και παίζουμε στο φεστιβάλ. Θα είναι πολύ καλά. Σήμερα έχουμε διοργανώσει ένα πάρτι με all time favorites hits. Θα έχουμε τραγούδια rock, pop, μουσική, όλα τα trend τραγούδια από παλιότερα χρόνια μέχρι και σήμερα. Έχουμε έρθει νωρίτερα για να στήσουμε, να φτιάξουμε το χώρο και να διακοσμήσουμε το χώρο. Περιμένουμε πολύ κόσμο, έχουμε κάνει μεγάλη διαφήμιση, έχουμε κολλήσει αφίσες στις σχολές και θα δούμε πώς θα πάει σήμερα. Κάνουμε πάρτι, το τρίτο. Το πρώτο για το 24 στο Περιβίου. Και τι να πω, στο πάει καλά. Για το Περιβίου το χώρο, μου άρεσε πάρα πολύ το κτίριο. Πολύ καλή δουλειά έχουν κάνει τα παιδιά. Ο ήχος είναι σχεδόν επαγγελματικός, πραγματικά. Ο Αλέξης σαν άνθρωπος είναι πάρα πολύ ήρεμος, άνθρωπος ή άνθρωπος. Θα ήθελα να πω ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ από τα βάθη της ψυχής μας κανονικά και προσωπικά αλλά και σαν μέλη από όλα τα μέλη του Στεκιού, στον κύριο Άλκη Οικονόμου που μας έχει παραχωρήσει το σπίτι του, το πατρικό του σπίτι, όπως και στον αδερφό του και στον κύριο Βάγιο τον Βαρελά που μας έφερε σε επαφή με αυτούς τους δύο ανθρώπους. Γεια σου μαμά, προσπαθώ να σε κάνω περήφανη. Είναι η λέξη επιβίωση. Δηλαδή η τροφή δικιά μου, η τροφή της τροφής, η τροφή της τροφής της τροφής, αυτό μια μεγάλη τροφική αλυσίδα που στην ουσία αυτό που μας βοηθάει είναι να μην έχουμε σκουπίδια. Και παράλληλα προσπαθούμε όσο μπορεί ο καθένας με το χρόνο που μπορεί να διαθέσει να τρέξουμε διάφορες δραστηριότητες που προσφέρουν στην τοπική κοινότητα είτε υπό τη μορφή κουλτούρας είτε υπό τη μορφή τροφής, όπως έγινε για παράδειγμα τώρα με τις πλημμύρες. Άκου! Με τη γεωργία ασχολιόμαστε εμείς. Τη γεωργία. Δηλαδή πήραμε τη γεωργία από την αρχή, πήραμε τον ανθρώπινο πολιτισμό, εδώ που εμφανίστηκε η γεωργία και προχωρήσαμε. Στην πρώτη συνάντηση της τερολογίας, στην ουσία ασχοληθήκαμε με τη μόρφωση. Μάθαμε τι ήταν η γεωργία, πώς ζούσαμε πριν και κάναμε. Αυτό είναι στην ουσία οι τρεις. Το πρώτο αφορά τη γνώση, το δεύτερο αφορά τη σχέση, το δεύτερο κομμάτι της τερολογίας και το τρίτο αφορά το μαζί.